Και εδώ παιδιά περάσαμε την πρίζα μας, είναι 50 αμπέρ. Όπως βλέπετε είναι αδιάβροχα για το καυστηράκι μας. Είναι αδιάβροχο όλο. Θα μπαίνει το καυστηράκι εδώ, θα κουμπώνει εδώ και θα έχουμε επιτέλους παιδιά ζέστη μέσα. Σε άλλη φάση θα δείτε το καυστηράκι που πρέπει να γίνει ένα επισωματάκι, μια πατέντα σωστή να γίνει για να πατάει επάνω, και θα το δείτε και στη λειτουργία του για να δείτε τι δουλειά κάνει. Τα λέμε.